Σήμερα θα κάνουμε ψωμί, προζυμένιο, χωρίς μαλλιά καθόλου. Θα ξεκινήσουμε με προζύμι, το οποίο το ταΐζουμε κάθε μέρα. Είμαι στη ζυγαριά, έχω ζυγίσει ήδη το νερό. Το ταΐζω και το αφήνω στην άκρη για 4 ώρες. Βάζουμε αλεύρι και νερό μόνο. Τα γραμμάρια όλα θα είναι πάντα γραμμένα από κάτω. Το τραβάω και κόβεται. Το αφήνουμε αυτό για 4 ώρες. Λέγεται αυτή η διαδικασία αυτόλυση για να ενεργοποιήσουμε τη γλουτένη έτσι ώστε να κρατάει τον αέρα μέσα. Το κλείνω με μεμβράνη και θα το ξαναπούμε λίγο πιο μετά. Πέρασαν 4 ώρες. Το ζυμάρι μας έχει γίνει... Δεν κόβεται εύκολα. Έχει ενεργοποιηθεί η γλουτένη λοιπόν. Θα βάλουμε το προζύμι. Μυρίζει πολύ ωραία. Θα το δουλέψω μέχρι να το πάρει μέσα στο ζυμάρι. Και τώρα θα το αφήσω για 45 λεπτά. Βλέπετε, σηκώνεται, φεύγει όλο. Και μετά θα βάλω το αλάτι. Έχω βάλει το αλάτι, έχουν περάσει 45 λεπτά. Και πάμε τώρα μέχρι να πάρει όλο το αλάτι μέσα. Βρέχουμε λίγο τη σπάτουλα. Βάζουμε αναπλώνουμε. Το ίδιο κάνουμε και από τις 4 μεριές. Το αφήνουμε για άλλα 45 λεπτά. Ξανά θα το βγάλουμε έξω. Τώρα θα σας δείξω. Βρέχουμε λίγο τα χέρια μας. Βάζουμε στις άκρες. Το σηκώνουμε. Και το βάζουμε από κάτω. Βλέπετε πως γύρισε. Τώρα κάνουμε από εδώ. Και από εδώ. Όλες τις γωνίες τις βάζουμε από κάτω. Ήρθε η ώρα να δώσουμε σχήμα. Αυτό, τραβάμε λίγο έξω, διπλώνουμε. Τραβάμε λίγο έξω, διπλώνουμε. Μέσα. Εκεί. Εδώ, κλείνουμε. Και από την άλλη το βάλουμε εδώ στη φόρμα. Τώρα το αφήνουμε στο ψυγείο να οριμάσει. Σήμερα θα τελειώσουμε με το ψωμί. Λοιπόν, το σοβαρό ψωμί θέλει ζέσταμα ο φούρνος 1 ώρα. Ναι, δεν είναι φτηνό. Είναι άδειος ο φούρνος και ζεσταίνεται. Έχω αφήσει ένα σκεύος το οποίο πρέπει να καεί για να κάνει ωραίο πάτο από κάτω. Λοιπόν, θα το κόψω τώρα και θα το βάλουμε στο φούρνο. Παίρνουμε ένα ξηράφι. Βάλαμε μέσα στη φόρμα και από κάτω έχω ένα σκεύος για να ρίξω νερό. Παίρνω ένα τέτοιο σκεύος και βάζω από πάνω. Βγάζουμε το καπάκι και συνεχίζουμε και ψήνουμε για άλλα 20 λεπτά.